περνάω και έτσι μην έρθει ένας μπάτσος δίπλα και μου πει τι κάθεσαι και γράφεις. Μπορούμε να κάνουμε διάολο μπελάβη. Παίξε του Κινέζος, παίξε τον Ινέ και την προηγούμενη φορά έτσι με τρακάρανε και άντε εγώ να αποδείξω, παίξε του Κινέζος. Και κάθομαι και γράφω όλες μου τις βόλτες θα του. Ναι, παίξε τρελό. Αγόρι μου, εσύ κάτι πίνεις. Κάτι πίνεις και δεν μας δίνεις. Το Βανβίκ το κακομοίρι έσκασε. Έσκασε γιατί είχε μέρες και αυτός να βγει και ήθελε να το ευχαριστηθεί. Αλλά αυτό οδήγησα. Την περασμένη φορά που είχε βάλει τις μεθανόλες. Το οδήγησες. Μου φύγει ο κόλλος. Δεν είχε καμία σχέση το πόσο τα περνάει μέσα. Τι λες τώρα, όχι μόνο αυτό. Ανεβάζει σαν δίχρονο. Το δικό μου δεν ανεβάζει έτσι. Καμία σχέση. Το αυτοκίνητο κάνει ιν. Να. Το αυτοκίνητο κάνει ιν. Έφυγε. Σπάει. Ό,τι βρει δεν κάνει. Μέχρι τα ένα θα περάσουμε. Κοίτα, μας φεύγει. Κοίτα. Πάμε με 200 μέσα στα στενάκια της παραλίας. Αλλαγές κάνει. Καμία σχέση το πώς είσαι όμως τώρα με αυτό. Εντάξει, πώς είσαι μέσα στο Z3. Μάχεσαι να πούμε και μέσα τώρα. Το Z3 είσαι μάχημος όπως το πες. Μάχεσαι. Τι, μόνο το κράνος σου λείπει. Δηλαδή να βάλεις και κράνος και έφυγες. Κάνεις μάχη. Ναι. Εντάξει. Δεν είσαι άνετα ρε. Αλλά το κράτημα του Μητρία μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει στήσιμο το Μητρία, ωραία. Άκου την πορδί πως κάνει, άκου. Θα πάρει κρανίο ο Βαγγέλης, θα τον περάσει από πάνω. Πορδί είναι πανάλαφρη όμως. Με το Z3. Θέλεις μια ταχύτητα πάνω όπως το λέγεις. Άσε να το γράψουμε. Άντε ρε αγόρια. Γιατί άρχισε να τα πάρει κανένα. Κοίτα πως ξεκολλάει. Ναι, δεν το συζητάω. Πολύ καλό το φρένο, φίλε. Πολύ, δηλαδή και με τόσο σταμάτα ξεκίνα που μαλακιζόμαστε και τώρα δεν μαλακίζομαι. Έχω κάνει χοντρές μαλακίες που τις έχω μετανιώσει. Το άκουγε το φρενάκι αμέσως. Άντε ρε μαλάκα, αποφάσισε που θα πας. Οι άλλοι γιατί μένουν τόσο πίσω και δεν έρχονται. Θα μου πες την κουβεντούλα τώρα. Θα φοβάται και ο Στράτος τον πετύχει τώρα δεκάβαλο και τον εξεκολλιάσει. Πάει πολύ καλά το Στράτο, φίλε. Μα ήμασταν